Δίκτυο Οικοτεχνών Κρήτης. Το δίκτυο που επεξεργάζεται και εφαρμόζει ένα νέο καινοτόμο μοντέλο παραγωγής, μεταποίησης και τυποποίησης των κρητικών οικοτεχνικών προϊόντων. Ένα μοντέλο για οικοτέχνες, αγρότες και κτηνοτρόφους της Κρήτης. Ένα καινοτόμο και πρότυπο μοντέλο από ειδικευμένους συνεργάτες της Εκπαιδευτικής Αναπτυξιακής Πλοηγός και την επιστημονική στήριξη του Τμήματος Διατροφής Διατροφολογίας του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου. Ένα μοντέλο για προϊόντα από κρητικές τοπικές πρωτεσίλες που ταυτίζονται με την παράδοση και τους ανθρώπους του τόπου μας. Προϊόντα που έρχονται να απαντήσουν στις νέες απαιτήσεις και τάσεις της σύγχρονης κατανάλωσης για υγιεινά και ασφαλή προϊόντα, με σεβασμό στο περιβάλλον, τους παραγωγούς και τον καταναλωτή. Προϊόντα επώνυμα που προβάλλουν τους ανθρώπους και τις αξίες της Κρήτης. Προϊόντα ξεχωριστά με ταυτότητα που στηρίζουν την κρητική διατροφή μέσω της πολιτιστικής τους αξίας. Μια αξία που μόνο τα προϊόντα της κρητικής γης μπορούν να διασφαλίσουν. Δίκτυο Οικοτεχνών Κρήτης. Ένα σύγχρονο διατροφικό κίνημα παραγωγών καταναλωτών. Μια διαδρομή γεύσεων, ασφάλειας, ποιότητας, ιστορίας, πολιτισμού και ταυτότητας. Στο Δίκτυο Οικοτεχνών Κρήτης έχουν θέση όσοι και όσες πιστεύουν ότι σε κάθε τόπο την ευθύνη για το μέλλον του την έχουν οι άνθρωποι του, παράγοντας με όρους, κανόνες και υποχρεώσεις.